Δεν θα πω φτάσαμε στο τέλος, θα πω φτάσαμε στην αρχή. Καλώς ορίσατε στο τελευταίο βίντεο του 2024 και στην αρχή του 2025. Αγαπημένα μου παιδιά, μπορεί να είναι το τελευταίο βίντεο της χρονιάς, αλλά δεν θέλω να έχει καθόλου μελαγχολικό χαρακτήρα. Ξέρετε ότι δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος, οπότε γι' αυτό και σας είπα στην αρχή του βίντεο ότι δεν θα μιλήσουμε για τέλος, αλλά για μια πανέμορφη καινούρια αρχή. Θέλω να αποχαιρετήσουμε το 2024 με πάρα πολύ αγάπη, όμορφες σκέψεις. Ξέρω ότι ήταν μια χρονιά η οποία είχε πολλά δύσκολα, πολλά στενάχωρα και πολλά βαριά. Εμείς αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να διοχετεύσουμε όλη μας την καλή ενέργεια και μέσα από τις πράξεις μας, μέσα από αυτά που κάνουμε, να βοηθάμε για το καλό και μόνο για το καλό. Δυστυχώς δεν μπορούμε να αλλάξουμε τα γενόμενα, δεν μπορείς να κάνεις κάτι για αυτά που έχουν γίνει, ανήκουν στο παρελθόν και εμείς πρέπει να φτιάξουμε ένα πιο όμορφο και πιο ελπιδοφόρο μέλλον. Και γι' αυτό πρέπει να κάνουμε πράξεις, δράσεις και όχι μόνο σκέψεις. Άρα λοιπόν θέλουμε θετική ενέργεια, θέλουμε θετική σκέψη και πάντα θέλουμε και δράση. Να σας ευχαριστήσω όλους για την παρουσία σας εδώ στο κανάλι, παλαιούς και νέους συνδρομητές. Σας ευχαριστώ για την αγάπη σας, σας ευχαριστώ που είστε εδώ και με στηρίζετε και με παρακολουθείτε. Μου επισημαίνετε λάθη, μου επισημαίνετε καλά, στραβά, κακά, όλα. Γι' αυτό σας θέλω εδώ, είμαστε μια πολύ ωραία παρέα και θέλω να μοιραζόμαστε τα πάντα. Θέλω τις ιδέες σας, θέλω τις σκέψεις σας. Θέλω τα πάντα, μα πάνω απ' όλα αυτό που θέλω είναι την αγάπη σας, γιατί η αγάπη μας πάει μπροστά. Εύχομαι το 2025 λοιπόν να μας βρει αγαπημένους, ενωμένους και γερούς, όλους γερούς πάνω απ' όλα, να στείλουμε όλοι, μα όλη την ενέργεια, τη θετική μας ενέργεια στους ανθρώπους που περνούν πιο δύσκολα, πιο δύσκολες περίεργες στιγμές. Να είμαστε όλοι καλά, να γίνουμε όλοι καλά, να είμαστε ευτυχισμένοι και γεροί και να εύχομαι το 25 να είναι η χρονιά μας. Σας αγαπώ όλους πολύ!